Who knows, μπορεί και αυτό. Ο Τζόνι με Κανείς την δεν ξέρει. Energy, τι πιστεύεις, είναι αληθινό ζευγάρι? Να πω... Όχι, όχι θα πω γιατί εντάξει. Τι Δεν σε κάνει να το κοροϊδευόμαστε ρε φίλε. πιστεύεις αυτό? Μην κοροϊδευόμαστε τώρα. Ναι, είπες όχι, αλλά για να λες όχι, κάτι σε κάνει Που... και το πιστεύεις. Κοπέλα που φυλάει παθιασμένα άλλη κοπέλα, δεν νομίζω. Περίμενε, κοπέλα που φυλάει παθιασμένα άλλη κοπέλα. Το ακούσαμε γι' αυτό. Ή μπερδεύτηκες? Όχι, δεν μπερδεύτηκα καθόλου. Υπάρχει και σε βίντεο. Στο YouTube. Κάτσε, κοπέλα φίλησε κοπέλα. Υπάρχει βίντεο στο YouTube που η Nergy σε βίντεο κλιπ, αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Ναι, σε βίντεο κλιπ φιλιέται κανονικά στο στόμα με παθιασμένα ή οτιδήποτε τέλος πάντων. Πες το, πάντως φιλιέται στο στόμα με άλλη κοπέλα. Οπότε δεν νομίζω να είναι και τόσο ρετεμένο ζευγάρι. Εντάξει, Δύσκολο. σκέφτομαι. Δείτε το και δείτε το. Δεν το λέω. Και το Ναι. λέει και πάρα πολλοί κόσμος, αλλά δεν το λέω χωρίς αποδείξεις. Μπείτε στο YouTube και θα το δείτε. Λέει η Ελένη Δήμα από κάτω, ναι, σε βιντεοκλίπ, σε τραγούδι, σε ρόλο, λέει. Ναι, να σε ρωτήσω εσένα κάτι, φίλε μου. Για Ναι, ένα βίντεο κλιπ θα φιλούσες άλλον άντρα στο στόμα όχι. και να το βλέπει όλος ο κόσμος? Νομίζω Εντάξει, είναι καθένας μας. αναλόγως στον άνθρωπο. Κάτσε, θες να μου πεις ότι η Energy είναι λεσβία και ο Παριστάνη ότι τα έχει με τον Τζόνι? Αυτό βγαίνει με αυτό που Παίζει και λες. αυτό το σενάριο. Παίζει και αυτό το σενάριο. Δεν Αχα. παίζει. Όλοι το λένε άλλωστε εδώ και ένα μήνα. Ναι, κατάλαβα. Αν δεν έχεις να πεις κάτι άλλο πάνω σε αυτό το θέμα, να πάω στην επόμενη ερώτηση. Ναι, ναι, ναι.